Οι δεσμοί λοιπόν είναι ιδιαίτερα έντονοι από ό,τι καταλαβαίνω, από ό,τι μου λες. Ισχύει όμως, είναι πραγματικοί αυτοί οι δεσμοί των Ελλήνων και των Τούρκων ή είναι έτσι επιφανειακό για τις κάμερες? Τι γίνεται πραγματικά? Εσύ ξέρεις να απαντήσεις πολύ καλά. Επειδή το ζω και το βιώνω καθημερινά, δεν είναι επιφανειακό. Υπάρχουν δεσμοί αγάπης. Δηλαδή το βλέπεις γιατί παίζουν ελληνικά τραγούδια τα μαγαζιά και στην Κωνσταντινούπολη και στη Σμύρνη και στην Αντάλια και στο Φέτιε, όπου και να πας. Υπάρχει μία μόδα της ελληνικής κουζίνας, μία μόδα της κρητικής κουζίνας. Σε όποιο μαγαζί και να μπεις και θα πεις Greek salad, θα σου βγάλουν χωριάτικη σαλάτα. Νομίζω, άσχετα με την πολιτική κατάσταση και το τι μαγειρεύουν οι πολιτικοί στις κατσαρόλες τους, ο υπόλοιπος κόσμος, ο λαός, όλοι εμείς μαγειρεύουμε μόνο όμορφα φαγητά, όμορφα πράγματα, νομίζω, και είμαι σίγουρη, γιατί πραγματικά ζω εδώ, ζω σε αυτή τη χώρα και το βιώνω καθημερινά. Με τους φίλους μου, με γνωστούς, με ανθρώπους που ούτε καν με ξέρουν. Όταν με συναντήσουν κάπου στο δρόμο, θα με ρωτήσουν κάτι για την ελληνική κουζίνα. Θα με ρωτήσουν για τα ήθη και για τα έθιμα. Δεν είναι θέατρο αυτό. Ο λαός πραγματικά αγαπάει, ο εδώ λαός αγαπάει την Ελλάδα και αυτό το αποδεικνύει με το που γίνονται τα καλοκαίρια, με το που γίνονται κάποιες αργίες, κάποιες γιορτές. Όλοι οι Τούρκοι, χιλιάδες ουρές στα τελωνεία για να περάσουν να κάνουν διακοπές στην Ελλάδα. Στις βίζες, για να πάρουν βίζα υπάρχει μία σειρά μηνών που περιμένουν για να πάρουν βίζα. Άρα αυτό δεν είναι επιφανειακό ούτε τηλεοπτικό. Πραγματικά οι άνθρωποι εδώ θέλουν να έρχονται στην Ελλάδα, να επισκέπτονται την Ελλάδα και να δημιουργούν δεσμούς. Εξού και πολλούς γάμους έχουμε μεταξύ Ελλήνων και Τούρκων. Βέβαια, οι έρωτες είναι έντονοι, γιατί υπάρχει έτσι αυτό το μεσογειακό ταμπεραμέντο. Δεν είσαι όμως μόνο μαγείρισα. Έχεις γράψει 6 βιβλία και διδάσκεις και στο Πανεπιστήμιο στη Κωνσταντινούπολη, στο ΟΚΑΝ. Σωστά. Πώς τα προλαβαίνεις όλα αυτά? Κοίταξε, χρόνο έχω, γιατί εγώ δεν κοιμάμαι πολύ. Εμένα μου αρκεί 4 με το πολύ 5 ώρες αν κοιμηθώ, είναι για μένα σούπερ, υπέρα αρκετό. Μ' αρέσει το βράδυ όταν τελειώνουν τα πάντα, όταν τελειώνει η δουλειά, να κάθομαι και να γράφω. Το πρώτο μου βιβλίο το έγραψα για να αφήσω μια κληρονομιά στα παιδιά μου, τις συνταγές μου. Όταν αγαπήθηκε αυτό το βιβλίο και άρχισαν να μου ζητάνε και άλλες συνταγές, έγινε και το δεύτερο, έγινε και το τρίτο. Το ένα βέβαια είναι ένα οδηπορικό στην Ελλάδα, λέγεται «Με τη Μαρία στην Ελλάδα». Έχει βγει μόνο στην Τουρκία. Είναι ένα οδηπορικό που έχω κάνει από τον Εύρο μέχρι την Κρήτη. Γι' αυτό και είχα έρθει και στην Κρήτη και έμεινα και 15 μέρες. Ναι, έτσι, θυμάμαι. Και τη γύρισα χωριό-χωριό. Το ΟΚΑΝ για μένα είναι πραγματικά ένας τίτλος που μου δόθηκε γιατί διδάσκω ιστορία τροφίμων. Διδάσκω ελληνοτουρκική κουζίνα, ιστορία τροφίμων και έχω και ένα μάθημα τα τελευταία 3 χρόνια που λέγεται «Από τη γη στο τραπέζι». Τι ωραία. Οπότε μαθαίνω τα παιδιά, γιατί είναι πάρα πολλοί μάγειρες, οι νέοι, που δεν γνωρίζουν το υλικό που κρατάνε στα χέρια τους από πού προήλθε. Μα είναι πανεπιστήμιο. Πανεπιστήμιο και σπουδάζουν τα παιδιά 4 χρόνια. Μαγειρική. Τι σπουδάζουν? Σπουδάζουν τα πάντα, ό,τι αφορά τη γαστρονομία. Δηλαδή, πώς να βγάλουν τις θερμίδες ενός φαγητού. Υπάρχει και κομμάτι διαιτολόγων. Cost control. Υπάρχει ο τομέας στα γαλλικά, οι όροι της γαλλικής κουζίνας. Υπάρχουν οι κοποί. Η κοπή του ψαριού, η κοπή του κρέατος, ό,τι αφορά τη γαστρονομία. Τι πρέπει να τρώει ένας που έχει σάκχαρο διαβήτη. Και μου κάνει εντύπωση όμως που είναι πανεπιστημιακή εκπαίδευση αυτή. Βεβαίως. Γιατί στην Ελλάδα, εκτός από τον διαιτολόγο και τον τεχνικό τροφίμων, μετά σε ΙΕΚ πρέπει να πας, έτσι δεν είναι? Στην για Ελλάδα, να γίνεις ναι. σεφ, μάγειρα. Και να σου πω την αλήθεια, θα ήθελα να ακούσω ότι στην Ελλάδα
δημιουργήθηκε ένα πανεπιστήμιο γαστρονομίας. Μα γι' αυτό επιβάλλεται. το λέω. Γι' αυτό το λέω. Νομίζω ότι είναι κάτι που πρέπει να ασχοληθείς με αυτό. Πραγματικά το λέω και το φωνάζω παντού όπου και να βρεθώ στην Ελλάδα, γιατί δεν φτιάχνεται ένα πανεπιστήμιο γαστρονομίας. Η Ελλάδα φημίζεται για την κουζίνα της. Η ελληνική κουζίνα αυτή τη στιγμή σε όλο τον κόσμο υπάρχει και δεν υπάρχει ένα πανεπιστήμιο στην Ελλάδα που να διδάσκει γαστρονομία σε όλο της το φάσμα. Όχι μόνο πώς να μαγειρεύουμε, γιατί για να μαγειρέψουμε ανοίγουμε και το ίντερνετ και έχει μέσα 50 εκατομμύρια συνταγές. Έτσι. Τι είναι η τροφή, τι είναι διατροφή. Αυτά πρέπει να μάθουν τα παιδιά για να γίνουν σωστοί μάγειρες. Ωραία είναι μεν τα τατουάζ, ωραία είναι οι αφροί, οι καπνοί, τα μοριακά, αλλά πρέπει να μάθουμε πώς βγαίνει από τη γη η ντομάτα, πώς βγαίνει, από πού βγαίνει η κανέλα, αν το γαρίφαλο είναι ξηρός καρπός ή είναι ένα λουλούδι που ξεραίνεται και γίνεται γαρίφαλο. Δηλαδή αυτά τα πράγματα πρέπει να τα ξέρουν αυτοί που ασχολούνται με τη γαστρονομία. Εντάξει, Μαρία, είναι ωραία τα τατουάζ και είναι πολύ ωραία και στα story του Instagram και αυτοί οι αφροί γράφουν όσο να είναι στο Instagram. Έχει να κάνει με αυτό. Ναι, την ημέρα που θα σταματήσει το Instagram και δεν θα υπάρχει Instagram, πώς θα είναι η γαστρονομία? Τι θα τρώμε, τι θα μαγειρεύουμε? Γνωρίζουνε. Αυτοί οι σεφ τώρα που μου περιγράφεις τις πρώτες ύλες ξέρουν. Εσύ έχεις βρεθεί με πάρα πολλούς. Με νέα παιδιά. Ξέρουν πραγματικά πώς θα μαγειρέψουν, τι είναι τα υλικά που θα διαλέξουν. Υπάρχουν οι παθιασμένοι μάγειρες, οι παθιασμένοι σεφ, οι οποίοι μελετάνε. Είμαι σίγουρη ότι όπως μελετάει ένας γιατρός, ένας νομικός, την καθημερινότητα, το τι καινούριο έχει βγει, νομίζω οι παθιασμένοι μάγειρες, γιατί είμαι και εγώ μία εξ αυτών, διαβάζουμε πάρα πολύ. Γιατί πρέπει να παρακολουθούμε το τι καινούριο βγήκε. Γιατί πραγματικά, όπως είπαμε και προηγουμένως, η μόδα, η μαγειρική είναι μια μόδα. Οπότε πρέπει να την ακολουθούμε κι εμείς, χωρίς να ξεχνάμε ποτέ τις ρίζες μας. Τα νέα παιδιά κάπου τα συνεπέρνει το Instagram και προσπαθούν να κάνουν Instagramικά πιάτα. Ακριβώς. Και όχι πιάτα, δεν δίνουν μεγάλη προσοχή στη γεύση, δίνουν περισσότερη προσοχή στη διακόσμηση και στο θεαθήνε. Αυτό νομίζω θα περάσει γρήγορα, αυτή η μόδα θα περάσει, γιατί εάν ανοίξουν εστιατόρια αυτά τα παιδιά, σίγουρα θα προσέξουν και την ποιότητα και την παράδοση. Αναγκαστικά, γιατί ο κόσμος έχει εκπαιδευτεί νομίζω τώρα πια το κοινό, οι πελάτες, και αντιλαμβάνονται αν αυτό το πιάτο είναι ποιοτικό, αν τα υλικά είναι καλά, άγνα, πως είναι μαγειρεμένο. Δεν είναι όπως παλιά. Οι πελάτες, οι επισκέπτες των εστιατορίων μας έχουν γνώμη. Αλλά θα σου πω και κάτι άλλο. Πολλοί έχουν υπερβεί πλέον τον όρο «έχω γνώμη». Γιατί κάπου ξέρεις τι έχει χαθεί σε αυτή την πορεία. Όλοι έχουν γίνει MasterChef. Μπορεί στο σπίτι του να μην ξέρει πώς να βράσει μακαρόνια ή πώς να κάνει μια ομελέτα. Αλλά έρχεται στο μαγαζί μας, το οποίο εμείς μπορεί να έχουμε εξοδέψει 200-500 χιλιάδες, 1 εκατομμύριο για να φτιάξουμε ένα εστιατόριο, και έρχεται για να καθίσει μια μισή ώρα και να μας περάσει από το κόσκινο. Το ψωμί έπρεπε να φουσκώσει λίγο ακόμα. Το προζύμι είχε ένα θέμα. Το φιλέτο έπρεπε να είναι λίγο πιο ζουμερό. Έχουν χάσει πολλοί, όχι όλοι, άνθρωποι να απολαμβάνουν το φαγητό από το να κάθονται να κάνουν κριτική για το Instagram. Έχουν χάσει την απόλαυση του φαγητού. Εσείς φταίτε όμως που έχουν γίνει όλοι MasterChef, γιατί γεμίσατε τη τηλεόραση με τις εκπομπές μαγειρικής και μάθαμε πάρα πολλά πράγματα. Ήσασταν πολλοί. Ήμασταν πολλοί και καλά κάνουν όλα τα παιδιά και όλοι οι οποίοι στην τηλεόραση φτιάχνουν, μαγειρεύουν, και οι εκπομπές όλα χρειάζονται. Και είναι μια μόδα αυτή τη στιγμή. Η μαγειρική έγινε μόδα τα παλιά τα χρόνια. Έτσι και έλεγε μια κοπέλα στον πατέρα της: «Πατέρα, θα παντρευτώ μάγειρα
γινόταν πόλεμος στο σπίτι. Μάγειρα θα πάρει η κόρη δεν μου. θα έβγαζε λεφτά ο γαμπρός ή ήταν ένα επάγγελμα που θα ήταν έξω από το σπίτι, ήταν ένα επάγγελμα με πειρασμούς, πώς σκεφτόντουσαν δηλαδή? Νομίζω ήταν ένα επάγγελμα που δεν είχε κάποια μεγάλη αξία, είτε οικονομική, είτε, πώς να το πούμε, δηλαδή κοινωνική. Σωστά. Ενώ τώρα το να πάρει η κόρη σου μάγειρα είναι πολύ σημαντικό. Υπάρχουν πάρα πολλοί που λένε «Α, εμένα η κόρη μου παντρεύτηκε τον τάδε σεφ». Έχει γίνει μόδα τώρα να παντρεύεσαι σεφ. Ναι, αυτοί που με ακούνε και είναι παλιοί μάγειρες σίγουρα καταλαβαίνουν τι θέλω να πω. Θέλω να μου φτιάξεις έτσι γρήγορα στο μυαλό σου ένα μενού για κάποιον που θα έρθει να ζητήσει την γυναίκα του από τα πεθερικά. Τι να μαγειρέψουν στο σπίτι για να πάει καλά το προξενιό? Ό,τι και να μαγειρέψουν σίγουρα πρέπει να βάλουν μέσα μία δόση κανέλας, είναι απαραίτητη, να φτιάξουν ένα ωραίο ψωμί, χειροποίητο, σπιτίσιο και μέσα να βάλουν διάφορους ξηρούς καρπούς. Ας αποφύγουν το σκόρδο για εκείνη την ημέρα μέσα στο ψωμάκι, γιατί εμένα μου αρέσει το ψωμί μέσα να έχει καθόλου σκόρδο στο τραπέζι, σε κανένα φαγητό. Στα μαγειρεμένα μέσα το σκορδάκι να υπάρχει με μέτρο, αλλά να υπάρχει λίγο περισσότερο μπαχαρικό. Να αποφύγουν τα πολύ καυτερά φαγητά. Δεν είναι ωραίο σε μια τέτοια περίπτωση να έχουμε καυτερά φαγητά με μπούκοβο. Τι να κάνουν, να κάνουν σουτζουκάκια, να κάνουν φρικασέ, τι να κάνουν έτσι για να πετύχει το φρικασέ είναι λίγο δύσκολο φαγητό, αλλά μπορεί να κάνουν μια ωραία μελιτζάνα, την οποία να την συνδέσουν και με μια ωραία μπεσαμέλ. Ένα χουνκιάρ μπεγεντή. Όλο εκεί καταλήγουμε. Τέλειο. Στο χουνκιάρ μπεγεντή. Υπάρχουν πάρα πολλά. Εντάξει, μπορεί να γίνει ένα Wellington, ένα φιλέτο Wellington για έναν πιο πεπειραμένο στη μαγειρική. Και για έναν που θέλει κάτι πιο απλό, ένα καλοψημένο κοτόπουλο με πατάτες στο φούρνο και μια υπέροχη χωριάτικη σαλάτα και 2 μεζεδάκια, ένα ωραίο λαδερό φασολάκι. Με φασολάκια, βρε Μαρία, θα ζητήσουμε την εκεί. Όχι, ένα λαδερό δεν θα υπάρχει στο τραπέζι. Χωρίς λαδερό δεν γίνεται. Ή ένα γιαχνερό μπορεί να υπάρχει με χορταράκια. Αλλά είναι ως για μένα ένα κοτόπουλο ψητό στο φούρνο με την πατατούλα του και μπορεί να έχει δίπλα λίγα δαμάσκηνα, χωρίς κουκουτσάκια αποξηραμένα και λίγα αποξηραμένα βερίκοκα μέσα εκεί μαζί με τις πατάτες, ή το ίδιο χωρίς κοτόπουλο αλλά με κατσικάκι. Θα είναι ένα φανταστικό γεύμα ή δείπνο για την περίσταση. Και γλυκό τι να βγάλουμε? Σίγουρα γλυκό πρέπει να έχει ένα μπακλαβά. Είναι ο μπακλαβάς για τέτοια περίπτωση είτε με φιστίκι είτε με καρύδι. Γιατί ο μπακλαβάς ο Κωνσταντινουπολίτικος είναι με καρύδια. Ναι. Και ο μπακλαβάς με τα φιστίκια είναι της Ανατολής ο μπακλαβάς. Γιατί εμείς στην Κωνσταντινούπολη δεν είχαμε φιστικές, είχαμε καρυδιές. Οπότε φτιάχναμε τον μπακλαβά μας με μπόλικα καρύδια. Γι' αυτό και στην Ελλάδα ήρθε με τα καρύδια. Ο μπακλαβάς, κάνουμε με καρύδια. Μάλιστα, οπότε δεν πρέπει να λείπει και ο μπακλαβάς και θα πάνε όλα καλά. Ναι, ή ένα γαλακτομπούρικο, σαρμπετλίδικο και με λίγη κανελίτσα μέσα στην κρέμα ή λίγο ξύσμα πορτοκάλι. Ω Παναγία μου, θα πεινάσουμε σε λίγο. Εντάξει, από ό,τι καταλαβαίνω πρέπει να είναι απλά τα πράγματα στο τραπέζι, νόστιμα και η επιτυχία θα είναι δεδομένη. Πρέπει να είναι απλό το τραπέζι, γιατί πρωταγωνιστής δεν πρέπει να είναι το τραπέζι, αλλά οι άνθρωποι που θα κάθονται γύρω του.